Γεια σας και καλώς ήρθατε στο House of Nerds. Σήμερα θα παίξουμε solo το παιχνίδι Fields of Green, ένα παιχνίδι του Βαγγέλη Μπαγιαρτάκη, το οποίο εκδίδεται από την Artipia Games. Στο Fields of Green λοιπόν θα φτιάξουμε τα χωράφια μας, θα έχουμε ζώα τα οποία θα έχουμε εδώ μπροστά στην φάρμα μας, θα έχουμε διάφορες κατασκευές και κτίρια τα οποία μπορούμε να χτίσουμε σιγά σιγά και σήμερα θα παίξω το παιχνίδι solo με μια variant την οποία είχα φτιάξει όταν είχε πρωτοβγεί το παιχνίδι. Θα αφήσω link κάτω στην περιγραφή αν κάποιος θέλει να την τσεκάρει. Επίσης, εκτός από το παιχνίδι αυτό καθεαυτό με τις κάρτες που έχει μέσα στο βασικό παιχνίδι, εγώ επειδή έχω την Kickstarter έκδοση, έχει και 2 mini expansion. Θα τα χρησιμοποιήσω και αυτά στη διάρκεια του παιχνιδιού. Έτσι λοιπόν, για το setup έχουμε πάρει ένα σιλό και έχουμε και έναν πύργο νερού και όπου με αυτό ποτίζουμε τα χωράφια μας. Εδώ είναι το νερό της περιοχής μας, των χωραφιών μας. Και το πρώτο πράγμα που κάνουμε στην αρχή του γύρου είναι συν το γεγονός ότι έχω εδώ και 15 νομίσματα τα οποία ξεκινάω στην αρχή του παιχνιδιού. Αυτά εδώ είναι τα δικά μου. Ανοίγω 2 κάρτες από αυτό το deck, το οποίο είναι το Early Planning και μου δίνει 2 επιλογές έτσι ώστε να αναπτύξω τα χωράφια μου, την περιοχή μου σε κάποιους συγκεκριμένους τύπους περιοχών και κομματιών, όπου θα μου δώσει έκπτωση. Στην μια περίπτωση έχουμε έκπτωση στα constructions και στην άλλη στα buildings. Να πω την αλήθεια, μάλλον στα constructions θα πάω. Άρα αυτό το πετάω, βγαίνει εκτός και μάλιστα όλο αυτό το deck θα το βγάλω και εκτός πλάνου για να μην μας ενοχλεί. Και πού βάζουμε τα constructions? Θα το βάλω εδώ και το συγκεκριμένο λέει ότι αν χτίζουμε construction έχουμε 2 έκπτωση, αν χτίζουμε οτιδήποτε άλλο εδώ πάνω που δεν είναι construction έχουμε 1 έκπτωση. Εδώ λοιπόν έχουμε και το ντεκάκι με τα event, είναι ένα άλλο mini expansion το οποίο υπήρχε στην Kickstarter έκδοση. Τα ανακατεύω και για τον πρώτο γύρο παίζω εγώ με τη variant που και στον πρώτο γύρο τραβάς event. Ανοίγω και λέει κάθε παίκτης παίρνει ένα equipment. Παίρνουμε λοιπόν τα equipment με το πουγκάκι μας, τα ανακατεύουμε και τραβάμε 1, 2, 3. Από αυτά δικαιούμαστε να διαλέξουμε ένα και για να δούμε. Για παράδειγμα αυτό είναι για livestock, δεν μας είναι χρήσιμο, και αυτό είναι για harvest, δεν μας είναι, αλλά και αυτό είναι για building. Δηλαδή δεν έχουμε κάποιο που πιθανόν να ταιριάζει με κάτι που ήδη έχουμε. Αυτό φυσικά το event δεν ήταν τόσο καλό για αρχή του παιχνιδιού. Παρ' όλα αυτά μπορώ να κρατήσω ένα οποιοδήποτε, να το βάλω στην άκρη και στο τέλος του παιχνιδιού αυτό είναι ένας πόντος. Δεν με χάλασε, δεν με ωφέλησε και τρελά. Δεν πειράζει. Αυτά είναι τα event. Τώρα μας έτυχε κάτι το οποίο δεν το είχαμε απαραίτητα ανάγκη. Το συγκεκριμένο θα το ξεσκαρτάρω και όλο το deck με τα event cards θα το βάλω στην άκρη επίσης εκτός πλάνου για να μην με ενοχλεί αν χρειαστεί να ανοιχτώ πολύ επάνω εδώ στο ταμπλό. Και ξεκινάμε. Οι κανόνες λοιπόν στην solo variant την οποία είχα κάνει έχουν ως εξής. Σε κάθε γύρο ο παίκτης αποφασίζει να διαλέξει 6 κάρτες στο βασικό παιχνίδι και στους κανονικούς κανόνες, 6 κάρτες σε ό,τι συνδυασμό θέλει. Η απέτηση απλά πάντα είναι ότι πρέπει να διαλέγει τουλάχιστον από τα 3 από τα 4 deck τα οποία υπάρχουν εδώ. Φυσικά υπάρχει μια κάρτα η οποία μέσα στο παιχνίδι που μας προτείνει κάποιους συνδυασμούς καρτών. Λοιπόν, η variant τη συγκεκριμένη λέει ότι παίρνουμε τις διπλάσιες από αυτές τις κάρτες. Και τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει για παράδειγμα πως θα πάρω... Λοιπόν, νομίζω ότι θα πάρω 3 χωράφια, άρα γίνονται αμέσως 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Θα πάρω livestock. Να πάρω 2, άρα αυτομάτως γίνονται 4. 1, 2, 3, 4. Ωραία. Και από τα constructions θα πάρω 1, άρα αυτομάτως γίνονται 2. Άρα σύνολο αντί να έχουμε 6 έχουμε 12 κάρτες, είναι διπλάσεις. Ανακατεύουμε πολύ καλά. Και τώρα, επειδή εδώ δεν υπάρχει το κλασικό draft, έχουμε το εξής. Αυτό το ντεκάκι μας είναι έτοιμο και κάθε φορά ανοίγουμε 2 κάρτες, επιλέγουμε μία
για να αγοράσουμε ή να κάνουμε τα action που μπορούμε να κάνουμε και στη συνέχεια η άλλη ξεσκαρτάρεται για πάντα. Βγήκανε 2 livestock μαζί. Για να δούμε. Θα πάρω τις καμήλες. Τα λάμα πετιούνται, φεύγουν εκτός παιχνιδιού. Και έχουμε και λέμε. Οι καμήλες λοιπόν έχουν ένα ongoing effect. Εδώ, νομίζω εδώ, κοστίζουν 4. Άρα 1, 2, 3, 4. Και μας λέει ότι οποτεδήποτε χτίζεται ένα καινούριο location σε απόσταση 2, μπορούμε να πληρώνουμε 1 σιτηρά για να παίρνουμε 3 νομίσματα. Για να δούμε αν θα το εκμεταλλευτούμε σωστά. Επόμενες 2 κάρτες λοιπόν, θα προσπαθώ έτσι να τις βάζω εδώ. Κοτόπουλα και βερίκοκα. Μάλλον θα πάμε για εδώ. Έχουμε ξεκινήσει βέβαια λίγο ακριβά γενικά. Θα μπούμε... Να μπούμε εδώ. Δεν είναι άσχημο. Λοιπόν, πάμε εδώ. Κοστίζει 3. Πληρώνω 5, παίρνω ρέστα 2. Και αυτό λέει οποτεδήποτε χτίζω ένα location σε απόσταση 2, είναι σε απόσταση 1, άρα μια χαρά. Μπορώ να πληρώσω 1, πληρώνω 1 και παίρνω άλλα 3. 1, 2, 3. Ωραία. Καλά ως τώρα. Για πάμε να συνεχίσουμε. Τραβάμε 2 κάρτες. Νομίζω ότι εδώ θα πάω. Νομίζω ότι με ωφελεί αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, δεν θέλω τις πορτοκαλιές, τις πετάω και βάζω πατάτες εδώ και μάλιστα θέλει 3, 1, 2, 3 και ένα νερό. Το νερό για να ποτίσω κάτι, όπως εδώ είναι η απέτηση όταν θα κάνουμε harvest. Εδώ είναι η απέτηση αμέσως τώρα που φτιάχνουμε το συγκεκριμένο χωράφι. Άρα πρέπει να το ποτίσω κατευθείαν. Εδώ λοιπόν για να ποτίσω πρέπει να μπορεί να φτάσει το νερό μέχρι εδώ. Το σιλό που έχουμε εδώ στο πλάι λέει ότι έχει range 2, μέχρι απόσταση 2. Άρα μετράμε 1, 2, φτάνει, σπαταλάω ένα νεράκι, το έχω ποτίσει και μας λέει παίρνουμε 2 σιδηρά ή 2 τρόφιμα όπως θέλουμε, ξέρω εγώ, το λέμε. Εάν έχει χτιστεί δίπλα σε σιλό, παίρνουμε επίσης και ένα equipment. Άρα 1, 2, 3 equipment τραβάμε και έχουμε και λέμε πάρω αυτό και θα το βάλω εδώ. Το κάνω large tank, water tower. Θα παίρνει στο upkeep θα παίρνει παραπάνω νερό, θα γεμίζει. Τώρα το είδα, την ώρα που έβαλα εδώ τις πατάτες έχω κάνει ένα καλούτσικο λάθος. Εννοώ στην τοποθέτηση, όχι στους κανόνες. Θα μπορούσα να το έχω χτίσει από την κάτω πλευρά ίσως. Δεν θα έπαιρνα βέβαια τον bonus αυτό, αν τώρα μπορώ να το κάνω. Αλλά τώρα βλέπω ότι εδώ δεν θα μου δίνει αρκετά σιδηρά. Να, αυτά είναι τα combo που συμβαίνουν στο παιχνίδι. Τέλος πάντων, αυτό θα το ενεργοποιήσω. Θα δώσω 1, επειδή έχτισα σε απόσταση 2 ή λιγότερο. Και θα πάρω 3 νομίσματα ακόμα. 1, 2, 3. Ωραία. Και από εδώ είμαστε έτοιμοι. Δεν έχουμε κάτι άλλο να κάνουμε. Ναι, πάμε στο επόμενο. Νομίζω ότι θα πάρω τις φράουλες. Έτσι νομίζω. Απλά είμαι λίγο σε δίλημμα. Αν θα χρησιμοποιήσω... Μέχρι πώς θα χρησιμοποιήσω το συγκεκριμένο ability. Νομίζω ότι θα πληρώσω 3. 1, 2, 3. Και θα κάνω, λέει, πλήρωσε μέχρι και 3 νερό. Πάρε σιτηρά ίσα με το νερό που πλήρωσες συν 1. Νομίζω θα πληρώσω μόνο ένα νεράκι. Άρα θα πάρω 2 σιτηρά. Και επειδή είμαστε σε απόσταση 2 από τις καμήλες, μπορούμε να δώσουμε ένα σιτηρό και να πάρουμε 3 νομίσματα. Οπα. 2, 3. Ως τώρα νομίζω ότι η μηχανή μας πάρει και τα καλά. Οι καμήλες μας έχουν ωφελήσει. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Αυτό το κάνουμε μέχρι να αδειάσει όλο αυτό το ντεκάκι. Και ουσιαστικά είναι άλλες 2 κινήσεις αυτή τη στιγμή. Είναι άλλες 2 κάρτες, άρα είναι αυτή η κίνηση και άλλη μία. Ως τώρα έχω χτίσει φτιάχνω μόνο locations. Υπάρχουν και άλλες επιλογές που μπορεί να κάνω, όπως για παράδειγμα να πουλήσω σιτηρά για να πάρω χρήματα, να χτίσω water tower, να χτίσω σιλό. Νομίζω
νομίζω δεν θα έχουμε αρκετό νερό να ποτίσουμε άμα βάλω τις πορτοκαλιές. Άρα νομίζω το workshop είναι μια καλή περίπτωση και μάλιστα γιατί όχι να εκμεταλλευτώ και το early planning που έχω εδώ. Άρα πορτοκαλιές δεν βάζω, 2 φορές πετάξαμε πορτοκαλιές και θα χτίσω το workshop εδώ πάνω, όπου εδώ μου κοστίζει 2 λιγότερο. Άρα φεύγει αυτή η κάρτα, φεύγει εκτός παιχνιδιού και κοστίζει 2 λιγότερο από 3 μόνο 1. Και μπορούμε να έχουμε μετά την επιλογή να πάρουμε equipment. Τελευταία κίνηση για αυτό το γύρο. Να πάει. Δεν έχω νερό δυστυχώς για να έβαζα το καλαμπόκι. Βέβαια θα μπορούσα να φτιάξω κι άλλο water tower τώρα. Δεν εκμεταλλεύομαι εδώ την πλήρη δυνατότητά του, αλλά αυτό θα κάνω. Θα φύγει το καλαμπόκι, το πετάω και βάζω τις γαλοπούλες. Θα μπουν εδώ οι γαλοπούλες. Ναι, αλλού και να το βάλω δεν έχω όφελος. Λοιπόν, 2 κοστίζουν, πληρώνω 2. Μια χαρά. Και τελείωσα. Έχει τελειώσει όλο το action phase και τώρα πάμε στο harvest phase. Στο harvest phase λοιπόν μπορούμε με όποια σειρά θέλουμε να ενεργοποιήσουμε τις κάρτες που έχουν το ability harvest. Το harvest το καταλαβαίνουμε και γιατί το λένε εδώ κάτω, λέει ας πούμε field έχει harvest, λέει εδώ construction έχει harvest και το καταλαβαίνουμε και από το background των καρτών. Γενικά οι κάρτες όποιες έχουν αυτό το green background σημαίνει ότι είναι μια φορά συμβαίνουν εκείνη τη στιγμή και τέλος. Όσες έχουν το πράσινο λαχανί ας πούμε έτσι background σημαίνει ότι ενεργοποιούνται στο harvest και όσες έχουν αυτό το μπλε το γαλάζιο σημαίνει ότι είναι ongoing, μπορούν να γίνονται διαρκώς. Λοιπόν και για να ξεκινήσουμε ας ξεκινήσω εδώ, ποτίζω λοιπόν αυτό το χωράφι και παίρνω ένα σιτηρό. Και τώρα εδώ θα εξηγήσω γιατί είπα πριν ότι έκανα λάθος στην τοποθέτηση. Γιατί λέει ότι εάν δεν υπάρχουν δημητριακά ή λαχανικά σε απόσταση 2 θα παίρνα ένα ακόμα. Εδώ έχω λαχανικά εδώ και είναι σε απόσταση 2. Είναι εντός του area. Άρα δυστυχώς δεν θα πάρω το εξτρά. Τέλος πάντων πήραμε ένα σιτηρό. Και πάμε εδώ. Αυτό το σιτηρό το παίρνω, το τοποθετώ εδώ πάνω. Παίρνω 3 νομίσματα και λέει αν δεν υπάρχουν χωράφια σε απόσταση 3... θα πάρω ένα ακόμα. 1, 2, 3 όμως υπάρχει χωράφι, άρα δεν μπορώ να το κάνω, άρα με πληρώνει 3. Λοιπόν, και εδώ επίσης υπάρχει harvest, εδώ πληρώνω 2. Βάζω πάντα επάνω τα χρήματα για να θυμάμαι τι έχω ενεργοποιήσει και για να ξέρω ότι δεν μπορώ να το ξαναενεργοποιήσω. Επίσης παίζει σημαντικό ρόλο γιατί αν κάποιο από αυτά τα κτίρια δεν ενεργοποιηθούν ενώ έχουν harvest ability, στο τέλος του γύρου καταστρέφονται, χαλάνε. Δεν τα χάνεις για πάντα, απλά χαλάνε, δεν είναι διαθέσιμα, πρέπει να τα αναζωογονήσεις σε επόμενο γύρο. Λοιπόν, εδώ παίρνουμε ένα equipment. Τραβάμε όπως πάντα 3 tiles. 1, 2, 3. Λοιπόν, θα πάρω το Coral Panels που είναι για livestock, θα μπει εδώ και μας λέει ότι είναι μόνιμο effect, είναι ongoing. Αν τυχόν φτιάξουμε κι άλλο livestock ίδιου τύπου, οι τύποι του συγκεκριμένου κτηρίου, του συγκεκριμένου livestock, αυτή τη στιγμή που έχουμε εδώ, γράφεται εδώ δίπλα. Λέει poultry, δηλαδή πτηνά και meat και κρέας. Εάν χτιστεί οποιοδήποτε μέχρι και σε απόσταση 3 από αυτό, έχει ένα έκπτωση. Τα υπόλοιπα ξαναμπαίνουν μέσα. Και έτσι έκλεισε ο πρώτος γύρος του παιχνιδιού. Εδώ βλέπουμε ότι αυτά όλα έχουν χρησιμοποιηθεί το harvest, άρα κανένα κτίριο δεν το χάνουμε. Αυτά κάνουμε ένα μικρό clean-up στο τέλος και μπαίνουμε στο δεύτερο γύρο. Ξεκινώντας το δεύτερο γύρο, το πρώτο πράγμα που έχουμε να κάνουμε πριν το upkeep phase ακόμα είναι να τραβήξουμε event. Εφόσον παίζουμε με το event expansion, τραβάω ένα event και λέει κατά τη διάρκεια αυτής της χρονιάς οι παίκτες μπορούν να πάνε στο market. Το market είναι όταν πουλάμε αγαθά για να πάρουμε εξτρά χρήματα και μπορούν να πουλήσουν μέχρι και 3 σιτηρά. Κάθε ένα σιτηρό που πουλάνε τους δίνει ένα επιπλέον νόμισμα. Άρα σε αυτή τη χρονιά θα συμφέρει λίγο παραπάνω να πουλάς τα προϊόντα σου. Λοιπόν, και ξεκινάμε με το upkeep phase, το οποίο είναι ότι παίρνουμε ένα σιτηρό
παίρνουμε 2 νεράκια και επειδή το συγκεκριμένο water tower εμάς έχει και αυτό το equipment επάνω, παίρνει 1 ακόμα. Ωραία. Και 3 νομίσματα. Και τώρα διαλέγουμε και πάλι 6 κάρτες από αυτά εδώ τα deck. Όπως είπαμε, ό,τι διαλέξουμε το παίρνουμε επί 2 λόγω του solo. Νομίζω ότι αυτή τη φορά θα πάω με λίγο λιγότερα χωράφια. Θα πάω με 2 χωράφια, άρα 2 και άλλες 2 που πρέπει να πάρω. Θα πάρω πάλι 2 livestock, άρα άλλα 2. Άρα αυτή τη στιγμή είμαστε στις 8 κάρτες. Θα πάρω constructions σίγουρα 1, άρα έχω πάει στις 10 και θα πάρω και ένα building. Και ξεκινάμε από αυτό το deck. Τραβάμε 2 κάρτες και έχουμε να επιλέξουμε ανάμεσα σε γαϊδουράκια ή σε αποθήκιο που κρατούν το λίπασμα, κάτι τέτοιο. Και μου αρέσουν και τα δύο πάρα πολύ, έχουν πολύ ωραίες ιδιότητες. Νομίζω θα πάρω τα γαϊδουράκια. Παίρνω λοιπόν τα γαϊδουράκια, αυτό το πετάμε και πρέπει να πληρώσουμε 3 και μας λέει βασικά θα το δούμε όταν θα κάνουμε harvest. Ας το αφήσουμε προς το παρόν. Τραβάω 2 ακόμα κάρτες, τις ανοίγω, χωράφια και τα 2, κολοκυθάκια και barley. Barley, προσπαθώ να θυμηθώ τώρα την ελληνική λέξη, δεν μπορεί να μου έρθει. Λοιπόν, καλή περίπτωση, βέβαια τώρα εδώ την έχω πατήσει, εδώ θα παίρνα αρκετά καλά σιτηρά. Κολοκυθάκια, λοιπόν θα κάνω τα κολοκυθάκια. Θα πάω εδώ. Κοστίζει 4, δίνω 5, παίρνω ένα ρέστα και επειδή το έβαλα σε απόσταση 2 από τις καμήλες, μπορώ να πληρώσω 1, πληρώνω και παίρνω 3. 1, 2, 3. Πολύ ωραία. Πάμε, επόμενα 2. Καλαμπόκι και λάχανα. Θα πάρω τα λάχανα, τα οποία θα τα βάλω εδώ. Λοιπόν, κοστίζει 3, 1, 2, 3 και 1, άμα δεν έχω νερό. Να το λάθος, παίρνω πίσω τα 3 νομίσματα, δεν μπορώ να το κάνω εδώ γιατί δεν φτάνει το water tower, είναι 1, 2, 3 απόσταση, όχι 2, άρα... Εδώ, θα το βάλω εδώ. Λοιπόν, 1, 2, 3 και ένα νεράκι και οποτεδήποτε θα χτίζεται, θα μπαίνει ένα livestock εδώ γύρω θα παίρνουμε 1 στα σιτηρά. Fun fact, να πω ότι η συγκεκριμένη κάρτα, τα cabbages, τα λάχανα, είναι promo κάρτες, δεν υπάρχουν δηλαδή μέσα στο παιχνίδι εξ αρχής, αλλά η εταιρεία τα δίνει σε όποιον κάνει ένα review για το παιχνίδι στο Board Game Geek. Στη συνέχεια του στέλνει ένα μήνυμα ότι έκανα το review και αυτοί του αποστέλνουν τις κάρτες. Έτσι, σαν ένα μικρό tip για όσους πιθανόν έχουν το παιχνίδι και δεν έχουν τις συγκεκριμένες κάρτες. Ανοίγω λοιπόν τις επόμενες 2. Αυτή τη φορά ήρθαν και τα 2 livestock. Είναι και τα 2 work type, απλά έτσι σαν πληροφορία. Λοιπόν, θα πάρω τα oxen μπόδια βοηδή, κάπως τώρα δεν μου έρχεται η ακριβής μετάφραση. Λοιπόν, θα το τοποθετήσω εδώ μάλλον. Νομίζω ναι, μου αρέσει αυτή η θέση. Κοστίζει 3, πληρώνουμε 3. Λίγο ξεμένουμε από λεφτά, αλλά εντάξει, άλλες 2 κινήσεις έχουμε στο γύρο. Λοιπόν, 2 ακόμα. Οπα, Advanced Water Tower βλέπουμε ότι ξεκινάει με 4 νερά και ποτίζει σε απόσταση 3. Καλό αυτό. Και από την άλλη έχουμε τα γουρούνια, τα οποία γουρούνια
δίνουν αρκετά λεφτά. Αρκετά λεφτά, πληρώνουν πάρα πολύ καλά. Δεν ξέρω βέβαια αν βγάζουμε τόσα αγαθά για να μπορέσουμε να ταΐζουμε και τα γουρούνια και τα βοηδή. Θα το προσπαθήσουμε. 2, 4 και 1, 5 χρειάζονται. Συνολικά από παραπάνω. 2, 4, 5, 6 θα μας χρειάζονται. Τώρα κάποιος θα μπορούσε να υπολογίσει πόσα θα μπορεί να βγάζει σε κάθε γύρο. Και όλο αυτό είναι αυτό το puzzle που προσπαθείς να λύσεις κάθε φορά. Θα πάρω τα γουρούνια. Όχι, δεν μπορώ να πάρω τα γουρούνια. Ούτε το Advanced Water Tower. Τώρα το πρόσεξα. Δεν έχουμε λεφτά. Δεν έχουμε λεφτά. Έχουμε μόνο 2. Δυστυχώς, ενώ ήταν πάρα πολύ καλή κάρτα, δίνει καλά λεφτά, δεν μπορώ να την κάνω. Τζάμπο το σκεφτόμουν. Δεν είχα προσέξει ότι δεν έχω αρκετά λεφτά. Άρα τώρα οι επιλογές μου είναι οι εξής. Ή πάω για πωλήσεις και πουλάω για να πάρω χρήματα από Go to the Market και μάλιστα έχουμε και μπουστάρισμα σε αυτό το γύρο. Ή μπορώ να φτιάξω καινούριο Water Tower. Νομίζω ότι θα κάνω πώληση πρώτα. Ναι, για να έχω κάποια χρήματα και να δω μήπως οι επιλογές οι τελευταίες είναι κάτι που θα με ωφελήσουν. Άρα, ουσιαστικά τη μία κάρτα που θα επιλέξω δεν παίζει ρόλο πια, την δίνω και κάνω το action go to the market. Πηγαίνοντας λοιπόν στο market, παίρνω 2 νομίσματα έτσι κι αλλιώς, δηλαδή ξεκινάω με 2 και μετά μπορώ να πουλήσω μέχρι και 2 σιτηρά, το κάθε ένα μου δίνει επίσης 2 νομίσματα. Όμως, λόγω του συγκεκριμένου event, δικαιούμαι να πουλήσω μέχρι και 3 σιτηρά και το κάθε ένα μου δίνει συν 1 από ό,τι δίνουν κανονικά. Άρα, 3 το καθένα. Να πω ότι θα τα δώσω και τα 2 και θα πάρω 3 και 3, 6. 5 και 1, 6. Τα λεφτά που μας χρειάστηκαν λίγο παραπάνω σε αυτό το γύρο. Λοιπόν, τελευταίο action. Και μας έτυχαν τα 2 buildings μαζί. Να θυμίσω ότι τα buildings έχουν πίσω τους κίτρινο background, που σημαίνει ότι έχουν endgame scoring, κάνουνε. Δεν παίρνεις κάτι άμεσα κλπ. Νομίζω ότι θα διαλέξω το Hay Barn, το οποίο κοστίζει 4 και θα το τοποθετήσω εδώ. Ναι, παρότι δεν μπορέσω να εκμεταλλευτώ τις καμήλες. Τέλος πάντων, 1, 2, 3, 4. Το πληρώνω. Μπήκε. Τέλος. Και πάμε τώρα στο Harvest. Στο Harvest λοιπόν ξεκινάμε. Πάντα κάνουμε με όποια σειρά θέλουμε το Harvest. Τώρα επίσης έχω κάνει ένα λάθος παικτικό, όχι στους κανόνες. Δεν θα μου φτάσει το νερό για να ποτίσω όλα μου τα χωράφια. Και θα χάσω κάποια από αυτά, δυστυχώς. Και δεν θα έχω και επειδή δεν έχω δεύτερο water tower, δεν θα εκμεταλλευτώ πλήρως και τα κολοκυθάκια. Να, τα πράγματα που πρέπει να τα προσέχεις διαρκώς στο παιχνίδι. Ας ξεκινήσουμε. Πού θα ξεκινήσουμε? Γιατί τώρα εδώ υπολόγιζα και από τα 2 να πάρω παραπάνω πράγματα. Και δεν θα πάρω και εδώ έχω κάνει πολύ κακό γύρο. Πολύ κακό γύρο. Κρίμα. Λοιπόν, 2 νερά. Ποτίζουμε με 2 εδώ πάνω και μας λέει παίρνουμε 2 σιτηρά. Και γιατί λέω ότι εδώ θα έπρεπε να προσέξω παραπάνω? Γιατί λέω ότι αν αυτά τα 2 νερά τα είχαμε προμηθεύσει από διαφορετικά water towers, τότε θα παίρναμε ένα επιπλέον σιτηρό. Και τώρα αυτό μας κάνει ζημιά. Νομίζω ότι θα βάλω ένα σιτηρό εδώ, όπου μου δίνει 3 νομίσματα. Και θα κάνω και ένα σιτηρό εδώ, όπου μου δίνει 2 νομίσματα και στη συνέχεια επιλέγω ένα τύπο χωραφιού και παίρνω επιπλέον ένα νόμισμα εάν έχω για κάθε χωράφι αυτού του τύπου σε απόσταση 2. Έχω φρούτα εδώ και εδώ, άρα 2, 3, 4. Παίρνω 5
2 είναι αρέστα. Και τώρα, δυστυχώς αυτό και αυτό δεν θα μπορέσω να τα κάνω. Δεν έχω αρκετά. Έχω εδώ όμως, ας σπάσω λίγο τα χρήματά μου, έτσι ώστε να μπορέσω να δώσω 2 και να πάρω ένα equipment. Έχω τραβήξει 3 equipment. Τα ανοίγω. Θα πάρω τα baskets και θα τα βάλω εδώ στα camels. Αυτά φεύγουνε. Αυτό μου λέει ότι στο upkeep phase παίρνω 2 επιπλέον σε χρήματα, σε λεφτά. Λοιπόν, εδώ λοιπόν έχω 2 χωράφια, 2 μέρη τα οποία έχουν harvest ability και δεν μπόρεσα να τα κάνω, άρα αυτομάτως γίνονται open area. Έχουν χαλάσει για αυτό το γύρο. Υπάρχει τρόπος με action να τα επαναφέρω. Λοιπόν, κάνουμε ένα clean up από όσα πληρώσαμε και όσα χρησιμοποιήσαμε. Φεύγει και το event. Και αυτό ήταν το τέλος του δεύτερου γύρου. Μπαίνουμε στον τρίτο γύρο. Ξεκινώντας λοιπόν τον τρίτο γύρο, παίρνουμε το επόμενο event, το οποίο λέει οι παίκτες είναι κακή σοδιά, οι παίκτες δεν παίρνουν καθόλου σιτηρά και καθόλου εισόδημα σε χρήματα στη διάρκεια αυτού του upkeep phase. Άρα δεν θα πάρουμε ούτε σιτηρό, ούτε τα 3 νομίσματα τα οποία δικαιούμασταν. Παίρνουμε μόνο 2 νερά, συν ένα που μας λέει αυτό το tower, άρα 3 νερά. Ξεκίνησε μια κακή χρονιά. 1, 2, 3. Λοιπόν, το διώχνω κιόλα το event από εδώ και πάμε να δούμε τι θα κάνουμε σε αυτή τη χρονιά. Νομίζω ότι στα χωράφια θα πρέπει λίγο να κόψω ταχύτητα. Δεν ξέρω αν θα έπρεπε ίσως τα constructions να προσέξω λίγο παραπάνω. Γενικά νομίζω ότι δεν θα τα έχω πάει πολύ καλά. Λοιπόν, ξεκινάω καταρχήν με ένα χωράφι, άρα τραβάω 2 κάρτες. Θα πάρω 2 livestock, άρα 4 κάρτες. 4, ωραία. Άρα έχουμε φτάσει στις 6. Constructions θα πάρουμε πάλι 2. Άρα πάλι 4. Είμαστε στις 10. 2, 3, τα 8, 9, 10 σωστά. Και θα πάρω και ένα building. Δεν θα βιαστώ να πάρω building από αυτό το γύρο. Λοιπόν, ανακατεύω καλά. Και ανοίγουμε τις πρώτες 2 κάρτες. Λοιπόν, καμήλες. Όπως ήδη είχαμε, και υπάρχουν και οι στουρθοκάμιλοι. Ένα πολύ κακό πράγμα που έχει συμβεί τώρα είναι που δεν έχουμε σιτηρά. Βέβαια, οι καμήλες νομίζω ότι αυτή τη στιγμή μου είναι άχρηστες. Δεν θα τις κάνω. Θα τις διώξω και θα κάνω τις τις στουρθοκαμήλους. Και θέλει 3. Πληρώνω 5, παίρνω 2 ρέστα. Και επειδή έχω χτίσει σε απόσταση μικρή, είναι poultry meat, είναι ίδιου τύπου, έχω ένα έκπτωση. Άρα ουσιαστικά παίρνω και ένα πίσω από αυτά που πλήρωσα, γιατί μπήκε αυτό. Λοιπόν, και πάμε στις επόμενες 2. Αυτή τη φορά υπάρχει το crop circle, το οποίο είναι ότι μπορώ να μετακινήσω ένα location στη φάρμα μου σε ένα άλλο μέρος που είναι κενό και αυτό θα μπει στη θέση που ήταν το άλλο. Αυτό είναι καλό για να αλλάζεις τις θέσεις κάποιων, ίσως κάποιου χωραφιού που δεν έχεις κάνει πολύ καλό placement. Και αυτό είναι να γεμίσεις σε 2 water towers ένα νερό. Δεν είναι κακό αυτό και θα το χρησιμοποιήσω το crop circle, δεν θα το θέλω προς το παρόν. Θα βάλω το well εδώ. Θα πληρώσω, κοστίζει 2 και το χτίζω. Επόμενες 2 κάρτες, tool cabin και barley. Αυτό νομίζω θα κάνω. Το tool cabin δεν το θέλω. Θα κάνω το barley, το οποίο
δεν θα έχει βέβαια και την καλύτερη δυνατή χρήση, αλλά θα με βοηθήσει λίγο. Κοστίζει 1 και ένα νερό. Έχουμε γειτονικά, το πληρώνουμε. Και λέει ότι παίρνουμε ένα σιτηρό και για κάθε χωράφι το οποίο δεν είναι δημητριακά, παίρνουμε ακόμα ένα. Άρα σε απόσταση 2. Αυτά τα δύο είναι ουσιαστικά σε απόσταση 2. Κανένα από τα δύο δεν είναι δημητριακά. Άρα παίρνουμε σύνολο 3 σιτηρά. Ένα, 2, 3. Αυτό ήταν μια ανάσα, γιατί δεν είχαμε καθόλου σιτηρά. Λοιπόν, βοηδοί και wind pumps. Εδώ είναι για να γεμίσουμε water towers και να πάρουμε και equipment. Εδώ είναι τα βοηδοί τα οποία είχαμε ήδη και τα έχουμε χάσει προς το παρόν. Αν θυμάμαι καλά είναι εδώ από κάτω, ναι. Νομίζω ότι έτσι πως έγινε τώρα, ίσως να ήταν η κατάλληλη στιγμή να ανοίξουμε ένα από αυτά. Και πώς γίνεται αυτό? Διαλέγουμε μια κάρτα όπως κάνουμε πάντα κλασικά και αντί να τη χρησιμοποιήσουμε την ξεσκαρτάρουμε, πληρώνουμε ένα νόμισμα και ανοίγουμε ένα που έχει γίνει open area, που είχε ας πούμε ξεραθεί, να το πω έτσι, που δεν το είχαμε καλλιεργήσει στον προηγούμενο γύρο, πλέον είναι ξανά διαθέσιμο. Ευελπιστώ ότι θα τα καταφέρω. Για να δω λίγο. Εδώ θέλει 2 νερά, τα οποία τα έχω. Εδώ αν θα ανοίξει αυτό χρειάζεται άλλο ένα από ό,τι θυμάμαι. Εδώ μπορούμε να ποτίσουμε από 2 διαφορετικά water towers για να πάρουμε παραπάνω παραγωγή. Και μάλλον κάτι τέτοιο πρέπει να κάνω. Όπα, έχω 2 ακόμα κινήσεις. Πάω στην πρώτη. Άλογα. Καλά τα άλογα. Και το carpentry. Το carpentry για κάθε construction, δηλαδή για κάθε κίτρινο κτίριο, μου δίνει στο τέλος του παιχνιδιού 1 πόντο. 2 υπάρχουν αυτή τη στιγμή. Τα άλογα δίνουν αρκετά καλά χρήματα, όταν τα ιστούν φυσικά. Και πρέπει να γίνει αυτό. Για να σκεφτώ λίγο. 1, 2, 3, 4, 5, 6 θα θέλουμε μαζί με αυτά. Έχουμε 3 ως τώρα. Θα παράξουμε και κάποια, αλλά το τελευταίο μάλλον πρέπει να βγει οπωσδήποτε, να βγει οπωσδήποτε πηγάδι. Water tower τέλος πάντων. Και νομίζω αυτό θα κάνω. Λοιπόν, βάζω εδώ τα άλογα. Αυτό πετιέται και κοστίζει 3. Πληρώνω 5, παίρνω 2 ρέστα. Και τελευταίο action, ανοίγουν οι 2 τελευταίες κάρτες. Και να ήθελα το Slaughterhouse, δεν μπορώ να το κάνω, που είναι αρκετά καλό σε αυτό που κάνει. Το Tomatoes νομίζω πως επίσης έτσι κι δεν το θέλω, μου είναι λίγο περιττό. Δεν μπορώ να ανοίξω βέβαια και την άλλη περιοχή. Δυστυχώς τώρα έτσι πως έγινε πρέπει να το σώσω κάπως. Δεν θα το πάρω, θα πάρω Water Tower, το οποίο μου κοστίζει 2 νομίσματα. Θα το βάλουμε εδώ. Εκεί. Ναι, εδώ νομίζω είναι καλά. Ας έχουμε περιθώριο, είμαστε λίγο στην άκρη βέβαια. 1, 2, 3 νερά, το γεμίζουμε. Και έχουμε ολοκληρώσει το γύρο μας. Πάμε να ξεκινήσουμε να κάνουμε harvest. Λοιπόν, στο harvest έχουμε και λέμε. Ας ξεκινήσω από εδώ. Να δω λίγο. Ξεκινάω από εδώ, ταΐζω 2. Τα auction, τα οποία λέει παίρνω ένα νόμισμα για κάθε οποιοδήποτε άλλο location σε απόσταση μέχρι 2, το οποίο δεν έχει harvest ability. Άρα είναι 1, 2, που έχει harvest ability. 1, 2, 3 νομίσματα. Ωραία. Λοιπόν, το άλλο που θα κάνουμε είναι, θα ποτίσω με ένα από εδώ και με ένα από εδώ και παίρνουμε 2 σιτηρά και αν σπαταλήθηκαν από διαφορετικά water towers τα νερά, παίρνουμε ένα επιπλέον, 3 σιτηρά. 1,
2, 3. Τώρα ενδιάμεσα θα πάρω ένα equipment να δω λίγο μήπως βγει κάτι και μας βοηθήσει. Λοιπόν, και έχουμε και λέμε τα constructions και τα buildings σε απόσταση 2 από εκεί που θα μπει αυτό κοστίζουν ένα λιγότερο, δεν είναι κακό. Αυτό είναι ότι μπορώ να το ξεσκαρτάρω και θα πάρω 2 σιτηρά όταν βρίσκεται πάνω σε χωράφι. Και αυτό είναι ότι αν υπάρχουν χωράφια γύρω-γύρω, 4 χωράφια σε απόσταση 2, παίρνουμε πόντο. Νομίζω αυτό... Η αλήθεια είναι ότι αν ήταν κάπου πιο κεντρικά θα ήταν πιο βολικό. Νομίζω ότι τώρα δεν είναι τόσο. Δεν παίρνω από κάπου πόντους. Να δω λίγο. 1, 2, 3, 4. Γίνεται. Αλλά πρέπει να μπει σε χωράφι. Δεν μπορεί να μπει δηλαδή κάπου εδώ. Πρέπει μόνο εδώ. 1, 2. Ναι, δεν μπορώ. Αυτό που θα πάρω μου είναι λίγο άχρηστο. Έτσι πως έγινε, νομίζω ότι θα πάρω το fertilizer. Μήπως και χρειαστώ τα σιτηρά. Και τα υπόλοιπα τα πετάω. Και συνεχίζω. Λοιπόν, και τι κάνω, θα ταΐσουμε εδώ τα άλογα και μας λέει παίρνουμε 4 και αν υπάρχει γειτονικό construction, υπάρχει, παίρνουμε άλλα 2, άρα σύνολο 6. 5 και 1, 6. Τα 2 θα τα χρησιμοποιήσω για εδώ και βάζουμε από ένα νερό σε έως και 2 water towers σε απόσταση 3, άρα πάμε εδώ και εδώ. Θα έχουμε αρκετό νερό, το οποίο βέβαια δεν το χρησιμοποιούμε. Ίσως θα πρέπει και, ακόμα και στον τελευταίο γύρο να κάνουμε χωράφια. Λοιπόν, και σιτηρά 1 θα μπει εδώ. Μας δίνει 3 και θα μας δίνει κι άλλο αν δεν υπήρχαν χωράφια σε απόσταση 3. Δυστυχώς έχουμε. Άρα παίρνουμε μόνο 3 σε χρήματα. Και επίσης τι έχει μείνει, εκείνο το οποίο έχω ακόμα ένα τελευταίο. Μας δίνει 2 και στη συνέχεια διαλέγουμε ένα τύπο χωραφιού. Και για κάθε ένα από αυτά παίρνουμε ένα ακόμα. Είπαμε, εδώ έχουμε φρούτα, είχαμε... Α, το άλλο έχει κλείσει. Άρα δυστυχώς 2 και 1, maximum 3 ακόμα. 1, 2, 3. Μέτριος γύρος, αλλά τι να κάνεις. Α, είχαμε και εδώ. Το οποίο το ξέχασα τελείως. Και για να μην τα αφήσω, να κάνω αυτό. Θα το πετάξω, το ξεσκαρτάρω, φεύγει από το παιχνίδι. Και παίρνω άλλα 2 σιτηρά. Και το ένα από αυτά θα το χρησιμοποιήσω εδώ. Και μας δίνει άλλα 3 νομίσματα. Και μπορώ να πληρώσω, λέει, επιπλέον κι άλλα σιτηρά. Έτσι ώστε να πάρω νομίσματα ίσο με τον αριθμό του τρέχοντος γύρου. Άρα θα πληρώσω ένα ακόμα. Και παίρνω 3 και 3, 6 ακόμα. Τουλάχιστον μαζέψαμε λίγα λεφτά. Κάτι είναι γι' αυτό. Λοιπόν, από Harvest Abilities βλέπω ότι τα έχω χρησιμοποιήσει όλα, δεν έχει μείνει κάποιο κενό, άρα δεν θα χάσω κάποιο χωράφι ή κάποια περιοχή μου. Κάνω το cleanup phase. Ωραία, και εφόσον είμαστε καθαροί, μπαίνουμε στον 4ο γύρο. Στον 4ο γύρο λοιπόν, ξεκινάμε πρώτα απ' όλα με το event. Και μας λέει, οι παίκτες δεν παίρνουν καθόλου νερό στη διάρκεια αυτού του upkeep phase. Υπάρχει ξηρασία. Υπάρχουν και καλά event, ώστε τώρα δεν μας έχουν τύχει πολύ καλά. Άρα, αυτή τη στιγμή, καλά που είχαμε αυτό και λίγο γεμίσαμε τα water towers μας. Αυτό που κάνουμε λοιπόν είναι ότι παίρνουμε σίγουρα 1 σε σιτηρά και παίρνουμε 3 νομίσματα. Θα πάρω ένα πεντάρι και δίνω 2 πίσω. Και ξεκινάμε το ίδιο. Τώρα, έχουμε νερό σχετικά αρκετό. Θα πάρω ένα χωράφι, ας υπάρχει επιλογή, έστω και στον τελευταίο γύρο. Θα πάρω livestock πάλι 1. Νομίζω ότι δεν θέλω παραπάνω. Constructions θα πάρω 2. Άρα γίνονται 4. Και έχουμε φτάσει στα 8 αυτή τη στιγμή. Και θα πάρω και 2 buildings, να έχουμε και κάποια endgame scoring. Λοιπόν, πολύ καλό ανακάτεμα. Λοιπόν, και ξεκινάμε, τράβαμε 2 κάρτες. Νομίζω ότι θα κάνω τους βίσονες.
Ναι, νομίζω θα κάνω τους βίσονες και πιο πολλούς πόντους δίνει για το τέλος του παιχνιδιού. Και θα μπει εδώ όσο πιο μακριά γίνεται από το main σιλό. Και έχει σημασία γιατί πληρώνει περισσότερα χρήματα όσο πιο μακριά βρίσκεται από το κεντρικό σιλό. Κοστίζει 4, 3 και 1, 4. Να φύγει αυτό και πάμε στις επόμενες δύο κάρτες. Δύο construction buildings. Αυτή τη φορά αυτό μας πληρώνει για χωράφια, μας δίνει πόντους. Και αυτό μας δίνει ένα πόντο και μας λέει ότι θεωρείται και χωράφι και livestock. Γιατί είναι μέλισσες, είναι μελίσια. Μάλιστα. Εδώ είναι κανάλια, ουσιαστικά κάνεις. Τώρα τι να κάνω, αρκετά χωράφια σε απόσταση 2. Νομίζω εδώ είναι μια καλή περίπτωση. Αμέσως είναι 1, 2, 3 και αν τα ανοίξω αυτό 4 πόντι. Νομίζω ότι αυτό θα κάνω. Αυτό θα το αφήσω. Κοστίζει 3, πληρώνω 5, παίρνω 2 ρέστα και πάμε στα επόμενα 2. Αυτή τη φορά τα επόμενα 2 είναι πάλι με λύση και Farmers Market. Και τα δύο δεν μου κάνουνε. Είναι λίγο περιοριστικά σε αυτό που κάνουν. Αυτό που θα κάνω είναι ότι θα ξεσκαρτάρω μια κάρτα και θα πληρώσω και ένα νόμισμα για να αναζωογονήσω το χωράφι το οποίο έχει ξεραθεί για να το έχω διαθέσιμο στον τελευταίο γύρο και εννοείται θα σκοράρει και στο τέλος τον πόντο. Ελπίζω μόνο να βγάλω αρκετά τρόφιμα γιατί έτσι όπως θα βλέπω τα πράγματα μπορεί και να μου φτάσουν. Αυτό που ξέχασα προηγουμένως στο upkeep phase είναι ότι από εδώ έπρεπε να έχω πάρει άλλα 2 νομίσματα. Το ξέχασα, μου διέφυγε, τα παίρνω τώρα, σχεδόν δεν τα χρειάστηκα. Λοιπόν, 2 καινούριες κάρτες, Καλαμπόκι και Milking Parlor. Αυτό έχει να κάνει με τα dairy livestock. Άρα αν έχω κάποιο livestock που είναι dairy όπως είναι εδώ, τα άλλα δεν είναι, λέω ότι είναι 2 πόντους για κάθε dairy livestock σε απόσταση 2. Άρα αυτό, εάν θα μπει εδώ πάνω, είναι σε απόσταση 2 και θα δώσει 2 πόντους. Ναι, όχι, δεν θα το κάνω αυτό. Θα κάνω το καλαμπόκι, θα πάρω. Κοστίζει 3. 1, 2, 3. Ανοίγω 2 καινούργιες κάρτες. Επειδή γέμισα από εδώ, τις φέρνω προς τα εδώ. Έτσι. Λοιπόν, έχουμε ρύζι. Και παίρνουμε equipment για κάθε γειτονικό χωράφι σε αυτό. Οκ. Δεν θα έχουμε πολλές τέτοιες. Δεν θα μας δώσει κάτι ιδιαίτερο. Το ρύζι βέβαια είναι ακριβό και κοστίζει και σε νερό και θέλει κι άλλο νερό. Βέβαια δίνει αρκετά σιτηρά μετά. Είναι μια καλή περίπτωση που θα βρω τόσο νερό, δεν ξέρω. Για να τα υπολογίσω λίγο. Θα το κρατήσω το ρύζι και θα το τοποθετήσω νομίζω εδώ. Ναι, νομίζω εδώ. Πληρώνω 4 και πρέπει να δώσω και ένα νεράκι. Το δίνω και έχει γίνει. Και πάμε για την τελευταία κίνηση. Βγήκανε μαζί τα endgame. Παρ' όλα αυτά νομίζω ότι δεν μου αρέσει που αυτή τη στιγμή μου βγήκαν έτσι. Τα πετάω και θα κάνω ένα water tower. Πληρώνω 2. Βάζω εδώ ένα water tower και το γεμίζω με νεράκι. 1, 2, 3. Πάμε λοιπόν για το τελευταίο harvest του παιχνιδιού. Ξεκινάμε. Ας ξεκινήσω πρώτα απ' όλα τι να κάνω, να δώσω δίνω εδώ και παίρνω 2 και διαλέγω επίσης τα φρούτα και 2, 4 νομίσματα. Ωραία. Βασικά αυτό θα το σπάσω για να έχω διαθέσιμα γιατί θα τα χρησιμοποιήσω. Θα δώσω 2, ας πάρω ένα equipment να δούμε τι θα μας έρθει. Σε σιλό, στο upkeep παίρνεις ένα το οποίο δεν μας χρειάζεται. Στο endgame scoring για κάθε σιτηρός σε αυτό το σιλό μπορείς να το ξεπληρώνεις, να δίνεις ένα νόμισμα και να παίρνεις ένα πόντο.
Και εδώ παίρνεις νερό και το water tower παίρνεις ένα range. Θα πάρω αυτό, μήπως και καταφέρω να έχω στο τέλος σιτηρά στο σύλλο. Θα ποτίσω με ένα εδώ και από εδώ ένα ακόμα και παίρνουμε 2 σιτηρά και ένα ακόμα επειδή ποτίσαμε από διαφορετικά water towers, 3 σιτηρά. Άρα 1, 2, 3. Αυτά τα 3 χρησιμοποιώ τα 2 στους βίσονες εδώ πέρα και παίρνω χρήματα ίσα με την απόσταση από τους βίσονες στο main σιλό. Δηλαδή 1, 2, 3, 4, 5, 5 νομίσματα. Στη συνέχεια θα ποτίσουμε, θα χρησιμοποιήσω μάλλον με 2, να σκεφτώ, ας χρησιμοποιήσω το νεράκι αυτό εδώ και παίρνω ένα σιτηρό και αν δεν υπάρχουν καθόλου δημητριακά ή λαχανικά θα παίρνα κι άλλο, δυστυχώς υπάρχει εδώ όπως είπαμε, άρα παίρνω ένα σιτηρό. Αυτά τα 2 όπως είναι τα δίνω κατευθείαν στα άλογα, τα οποία μου δίνουν 4 και 2, 6 σε νομίσματα. Ωραία. Με 2 από εδώ, ναι, θα ποτίσω αυτό και παίρνω σιτηρά ίσο με τον αριθμό του τρέχοντος γύρου. Είμαστε στον 4ο γύρο, 4 σιτηρά. 2, 4. Με αυτά τα 4 σιτηρά που έχουμε εδώ πέρα θα δώσουμε ένα εδώ και παίρνουμε 3 νομίσματα. Δίνουμε 2 εδώ και παίρνουμε ένα νόμισμα για κάθε άλλο location με harvest ability σε απόσταση 2. Άρα είναι 1, 2, 3, 4, 5, 6 νομίσματα. 5 και ένα 6. Θα βάλω 2 νομίσματα εδώ και παίρνω από ένα νεράκι έως και 2 water towers σε απόσταση 3. Νομίζω ότι θέλω να δώσω μόνο σε αυτό, να υπάρχει λόγος, θα δώσω εδώ και εδώ, ναι. Αυτά τα 2 θα έρθουν εδώ και μας δίνει 2 σιτηρά. Αν υπήρχαν και σιλό σε μικρή απόσταση θα παίρναμε κι άλλα, άρα προς το παρόν δεν το κάνουμε αυτό. Και 2 σιτηρά εδώ. Και τι άλλο, νομίζω ότι έχουμε κάνει, εδώ, αυτό δεν έχουμε κάνει. Δίνουμε και ένα εδώ και μας δίνει 3. 1, 2, 3 και μπορούμε να δώσουμε κι άλλο για να πάρουμε κι άλλα 4. Αλλά νομίζω ότι δεν θέλω. Ας το κάνουμε. Το κάνω. Δίνω ένα ακόμα και παίρνω άλλα 4. Και ένα δίνω 5. Ωραία. Και τώρα νομίζω ότι έχουμε ολοκληρώσει τα πάντα. Έχουμε τελειώσει. Ωραία. Και πάμε για το τελικό σκοράρισμα. Θα παίρνω πόντους από εδώ με τα αστέρια για να δείχνουμε πόσους έχουμε πιάσει. Το πρώτο πράγμα που μετράμε είναι οι πόντοι που πιθανόν είχαμε μαζέψει ήδη με αστέρια εδώ. Δεν έχουμε μαζέψει κάτι στη διάρκεια του παιχνιδιού. Και μετράμε πρώτα απ' όλα τα ίδια τα locations. Εδώ έχουμε 2, 4, 6, 7, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 21, 24, 26, 28, 29. 29 πόντους έχουμε επάνω στο ταμπλό. Στη συνέχεια βλέπουμε αν κάποιο equipment έχει game end abilities, όπως έχει αυτό. Αυτό λοιπόν μπορώ να δώσω το ένα σιτηρό που έχω εδώ και να πληρώσω ένα νόμισμα για να πάρω ένα πόντο. Επίσης για κάθε equipment το οποίο δεν έχουμε χρησιμοποιήσει, όπως έχουμε αυτό κρατημένο, είναι ακόμα ένας πόντος. Άρα παίρνουμε ένα πόντο ακόμα. Στη συνέχεια παίρνουμε ένα πόντο για κάθε 3 νομίσματα που έχουμε ακόμα μπροστά μας. Έχουμε 10, 20, 25, 28, 29, 30, 31. Άρα ουσιαστικά παίρνουμε 10 πόντους. 5 και 5, 10.
Καταρχήν θα παίρνουμε πόντους για κάθε 2 σιτηρά που έχουν μείνει μέσα στα σιλό. Αυτή τη στιγμή δεν έχουμε, άρα δεν παίρνουμε πόντους. Επίσης, για κάθε άδειο water tower παίρνουμε 1 πόντο. Υπάρχουν 2 άδεια water towers, άρα παίρνουμε άλλους 2 πόντους. Ωραία. Τέλος, παίρνουμε πόντους για τα game end abilities που έχουν τα buildings. Το μόνο building που έχουμε είναι αυτό και μας δίνει 2 πόντους για κάθε χωράφι σε απόσταση 2, το οποίο έχει immediate ability. Είναι 1, 2, 2. Άρα παίρνουμε 2 και 2, 4 πόντους. Δίνω έναν πίσω, παίρνω ένα πεντάρι. Το μόνο που είχα ξεχάσει στη διάρκεια του παιχνιδιού να κάνω είναι αυτό, το οποίο εκείνη την ώρα που τοποθετήθηκε εδώ δεν υπήρχε αυτό το χωράφι. Και ήταν δικό μου λάθος. Ήταν ένας πόντος για κάθε χωράφι σε απόσταση 2. Δηλαδή ήταν 1, 2, 3, 4 χωράφια. Δεν υπάρχει άλλο, αυτό δεν υπήρχε εκείνη την ώρα. Άρα κερδίζουμε άλλους 4 πόντους από εδώ. 3 και έναν 4. Άρα έχουμε τελειώσει και το τελικό μας σκορ είναι 27 πόντι από τα locations, τους πόντους που γράφουν επάνω, και 10, 37, 40, 45, 49. Έτσι παίζεται το παιχνίδι, αυτό είναι το σκορ και μάλιστα έχω στο solo variant που έχω κάνει, έχω και μια λίστα με τα σκορ που μπορείς να κάνεις και σου δίνει έναν τίτλο, σου λέει το outcome αυτού που έκανες. Με 49 δεν είναι και πολύ καλό το σκοράρισμα, πρέπει να προσπαθήσω να το ανεβάσω. Αυτό λοιπόν ήταν το Fields of Green, ένα παιχνίδι του Βαγγέλη Μπαγιαρτάκη, το οποίο εκδίδεται από την Artipia Games, ένα πολύ ωραίο engine building παιχνίδι, το οποίο στο solo παίζει με αυτόν τον τρόπο, αλλά όταν παίζουν 2 παίκτες υπάρχει ένα ανοιχτό drafting mode και όταν παίζουν 3 και πάνω υπάρχει κανονικό drafting. Είναι πολύ ενδιαφέρον με όλους τους τρόπους παιχνιδιού. Θα προσπαθήσω να παίξω ακόμα ένα play την επόμενη φορά με το expansion, το οποίο έχει βγει για το παιχνίδι και έχει μέσα το επίσημο solo από τον Βαγγέλη Μπαγιαρτάκη. Αυτά λοιπόν από μένα, ελπίζω να σας άρεσε το συγκεκριμένο βίντεο. Κάντε like, εγγραφή στο κανάλι, αφήστε σχόλια για οτιδήποτε θέλετε να πείτε, να σχολιάσετε και θα χαρώ να σας δώσω σε επόμενο βίντεο. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά και μην ξεχνάτε, μη σταματάτε να παίζετε.